Ζουμπουλία μου, θέλουμε να σου πούμε κάτι και να μην πανικοβληθείς. Μην κάνεις ηρή, μην πέσεις κάτω. Θέλω να βάλεις τις φωνές, να κάνεις... Στο καράβι, αυτό εδώ που είμαστε εμείς, είναι και ο ψηλός που μας κυνηγάει. Έλα ζούπι στο νησί, να περάσουμε ωραία! Είδα συγκεκριτά μωρέ! Τι Ζουμπουλία μου, θα γλιτώσουμε, έχουμε σχέδιο! Ναι, εγώ το σκέφτηκα. Παίξτονται, Ας τα πληρώσω εγώ. Γιατί? Γιατί δεν ξέρουμε τι θα βγει από εκεί μέσα. Στην Αραβία. Πού? Στην Αραβία, σε αυτά τα πώς τα λένε, Ιράν. Στο Ιράν ήταν, λέει παλιά, ένας τραγουδιστής, πολύ μεγάλη φίρμα. Και τον έλεγανε Ρουβά. Βρε Ζουμπουλία μου, μήπως δεν κατάλαβες καλά? Πώς δεν κατάλαβα καλέ, αφού σε λέω. Μας έχεις εδώ μια ώρα και ψάχνουμε να βρούμε του Ρουβά από την Αραβία. Θα την αφήσουμε να νομίζει ότι κατεβαίνουμε Τίνο. Αν ήξερε ότι πηγαίνουμε Μύκονο, αποκλείεται να ερχόταν. Και τι τραγουδιά έχει? Ψαλμοδίες. Λύθηκε κι αυτό, άρα κανένα πρόβλημα. Πού είναι η Παναγία? Είναι το ζελεδάκι μου. Έλα ζελεδάκι, έλα. Πάτησα τσίχλα. Κυρία Τάλια, ανοίξατε εσείς το χρηματοκιβώτιο? Τι λες Αλέξη μου, είσαι τρελός? Και τρως και γύρω. Oh, you are a good student. Oh, thank you. Is it the things that I get for putting you bitches on? Is it my fault that all of you bitches gone? Should've said that thank you, no, your little hoe. Dalia, darling, it's me, Elizabeth. The moment I heard you came, I said, I have to see you. Hi. Hi. Elizabeth Van Rooyen. Ποια? Back to this bitch that had a lot to say about me the other day in the press. Τι είναι? Μαγιό. Εδώ δεις μαγιό. Εδώ δεις μαγιό που Θα σε σκοτώσω. That short bitch stole my boyfriend. Γεννήθηκε οπωσδήποτε. Είναι αυστηρά παραλία γυμνιστών. Εντάξει. Γιαγιά! Θα πάρουμε και το πάνω. Καλά Μαρή, ίχνος τσίπας δεν έχετε πάνω σας. Στην Μύκονο είμαι. Χάθηκα, δεν βρίσκω και τους δρόμους αλλά κύκλος κάνω. Ηρέμησε, πού είσαι τώρα? Έξω από ένα άσπρο σπίτι με μπλε πατζούρια. Ζουμπουλία, θα βγεις από εκεί μέσα για να συνεννοηθούμε? Δεν βγαίνω. Και τώρα όποτε θέλουμε μπορούμε να φύγουμε. Δεν το νομίζω. Μιλάτε αγγλικά. I born. I can speak Korean. Hana dulsetne asa ahayolgu biro. Dalia! Darling! Elizabeth! How do you move? Λία! Oh man! What happened? Ο Δράκουλας! Δράκουλα! What? Πού να σου εξηγώ τώρα. Χέσε ψηλά και αγνάτε με. Sit high and watch. Καταραμένη Ελίζαμπεθ! If it's breeze, red ruby the sleeves, Chinese on my. Τι κάνεις? Λοιπόν, πρέπει να βγείτε από την τουαλέτα. Έλα εδώ να με δείξεις πώς! Ανάβα! Θα τρελαθώ Παναγιά μου, θα τρελαθώ. Άχι στα κομμάτια εσύ.